Πολιτεία Πολιτισμού, ημέρες αγάπης, ημέρες γιορτών. 21 Δεκεμβρίου, Κυριακή, Χριστουγεννιάτικη συναυλία αγάπης στην αίθουσα τελετών του Απιθύτα με χριστουγεννιάτικα τραγούδια της ορχήστρας του Οδείου Βορειοελλάδος και guest star το μουσικοσυνθέτη Γιώργο Χατζηνάσιο. Πληροφορίες εισιτήρια, τηλέφωνο 2310 422 885 2310 502 900. Έσοδα θα διατεθούν στο Σύλλογο για Άπορες Οικογένειες, Οικογένεια και Παιδί. 22, 23 και 24 Δεκεμβρίου, συγκέντρωση μεταχειρισμένων, άρτιων και χρηστικών παιχνιδιών στο Χριστουγεννιάτικο σπιτάκι της Πολιτείας, στην πλατεία Αριστοτέλους. Τα παιχνίδια θα διατεθούν σε ιδρύματα και ορφανοτροφία της πόλης και της Μακεδονίας για να φωτίσει το χαμόγελο των παιδιών που τα έχουν ανάγκη. Σε δύσκολους καιρούς θα συνεχίσουμε να χαμογελάμε. Θα είμαστε όλοι εκεί.